Το κομμάτι που αυτή τη στιγμή μιλάει για ένα μείζον ζήτημα που είναι το ζήτημα ότι οι άνθρωποι αυτοκτονούν, έχουν φτάσει σε μια απελπισία. Αυτό το τραγούδι είναι. Ναι, αυτό το τραγούδι. Αυτό δηλαδή, τραγούδι. Α, έλα, σύγνωμη, δεν είχα, ουσιαστικά δεν είχα ουσιαστικά είναι ένας άνθρωπος που έχει φτάσει στο τέλμα, κοιτάει τον εαυτό του στον καθρέφτη και συνειδητοποιεί ότι έχει γεράσει. Ενώ μπορεί να μην έχει γεράσει. Και τον ρωτάει ο καθρέφτης γιατί οι γραμμές του χάρτη που είχε χαράξει τη ζωή του έχουν φανεί στο πρόσωπό του. Και ουσιαστικά περνάει ένα μήνυμα μετά με τον ράπερ μας τον Duke, ο οποίος είναι πιο άμεσος και γι' αυτό βάλαμε το ραπ στοιχείο. Γιατί το ραπ στοιχείο στο κομμάτι μας είναι η αμεσότητα. Πες ένα στοιχό ραπ να καταλάβω, δηλαδή. Ένα... Take my time. Ότι θα πάρω το. Θα δράξω τη μέρα, θα προσπαθήσω, θα ξεπεράσω τον εαυτό μου. I'm not πολλά αισιόδοξα μηνύματα δηλαδή. Ναι, αφήνει ένα αισιόδοξο μήνυμα ότι στο τέλος πρέπει να προσπαθήσεις, πρέπει να δράξεις τη μέρα. Αφού αυτοκτονείς. Αφού αυτοκτονείς. Όχι, δεν πρέπει να αυτοκτονείς. Εσένα όμως πώς σου ήρθε αυτό το ερέθισμα να γράψεις αυτό το συγκεκριμένο τραγούδι που είναι έτσι πολύ βαρύ, πολύ σοβαρό. Είχα φτάσει πολύ άσχημα. Σε πολύ άσχημη ψυχική κατάσταση. Σε σημείο δηλαδή να σκεφτείς να βάλεις τέλος στη ζωή σου. Ναι, και πάρα πολλοί άνθρωποι. Γιατί σοκαριζόμαστε. Αυτή τη στιγμή ένα τεράστιο ποσοστό της νεολαίας έχει φτάσει σε αυτό το σημείο. Είτε το λέει στο διπλανό του, είτε όχι. Ας τους πολλούς, Γιάννη μου, γιατί αυτός που λες με συγκλονίζει. Μπορεί εσύ στα 25 σου έχοντας κάνει πάρα πολλά πράγματα έτσι και που θα πρέπει... Όχι αυτή τη στιγμή. Ναι, ή άλλη τώρα για δύο χρόνια, ναι, δύο χρόνια, συγκεκριμένα τέσσερα χρόνια πριν. Στα 20, στα 21. Τι ήταν αυτό που σου παίρναγε από το μυαλό τέτοιες παλαβές σκέψεις. Όχι παλαβές, ακραίες. Τι σε στεναχώρησε, τι σε απέλπιζε δηλαδή. Η κατάσταση στο σήμερα, ότι δεν υπάρχει αδιέξοδο, ότι αυτή τη στιγμή και οι μεγαλύτεροι πολιτικοί αναλυτές πολύ δύσκολα θα μπορούν να εκφράσουν μια λύση στις υπάρχουν καταστάσεις, ότι πέρα από τα πολιτικά, πέρα από τα πολιτικά και τα στα προσωπικά είναι ότι ήμουν άνεργος, ότι αισθανόμουν να δεν είχα στον ήλιο μοίρα και αυτό είναι κάτι... Πολύ λάθος. Δεν είναι ότι δεν έχεις τον ήλιο μοίρα. Ίσα-ίσα, όταν είσαι στο τέλος, σημαίνει ότι μπορείς να κάνεις πολλά περισσότερα πράγματα. Όταν είσαι στον πάτο, σημαίνει ότι έχεις όλο τον δρόμο για πάνω. Άρα αυτό είναι το μήνυμα που θες να περάσεις. Ναι. Ίσως και ένα μήνυμα που βγήκε και από τη δική σου τη ζωή. Ναι. Ένιωθες ότι είσαι στον πάτο. Και... Μα τα περισσότερα μηνύματα που βγαίνουν από διάφορους καλλιτέχνες είναι ότι είναι μηνύματα που τα έχουν βιώσει, έτσι, κατά κύριο λόγο. Δεν είναι όμως ότι έφτασε σε τέτοια σημεία απόγνωση που να σκέφτεσαι όντως και μαύρες, να περνά το μυαλό σου και μαύρες ιδέες. Ναι, ναι, και αυτό δεν είναι ηρωικό, είναι αντί-ηρωικό. Αντί και είναι κάτι το οποίο δεν το προτείνουμε. Για κανένα λόγο. Γιατί δεν επιδιορθώνεται κιόλας. Αυτό τώρα φαντάζομαι το είχε συζητήσει και με τους δικούς. Δεν το ακούνε για πρώτη φορά οι άνθρωποι. Και... Στην τηλεόραση, εντάξει. Έχουμε κάνει διάφορες συζητήσεις. Ναι. Ευτυχώς είμαι από μια οικογένεια η οποία κάναμε συζητήσεις συνέχεια και προσπαθούσαμε να βρούμε πάντα μια λύση σε όλη αυτή την αδιέξοδο που υπάρχει στο σήμερα.